2 σεζόν πέρσι και την πρεμιέρα του φετινή. 4-3 γκολ αντίστοιχα για τον Χαβίτο που το βλέπουμε εδώ. Για τον Κόκε που άφησε Βλόνταρτσικ. Εκπληκτικό γκολ. 2-0 ο Άρης από τον Βλόνταρτσικ, την έμπνευση. Δείτε πάλι από την παλιά του Ρεγκέιρο. Βγαίνει ταχύτατα αξιοποιώντας το προσόν του ο Χαβίτο. Αφήνει ο Κόκε, εξουδετερώνεται η άμυνα του Λεβαδιακού και έρχεται με πολύ ωραίο πλασέ. Ο Πιότρ Βλόνταρτσικ κάνει το Άρης Λεβαδιακός 2-0. Το 78. Άλλη μια φορά το δεύτερο γκολ του Άρη. Έκοψε την μπάλα ο Χαβίτο, άφησε ο Κόκε και ο Βλόνταρτσικ δεν αστόχησε. Δεύτερο γκολ για τον Άρη. Το 24ο λεπτό. Σκόρερ του δεύτερου γκολ.